Αν θέλετε να ζήσετε το παραμύθι της διαμονής σας σε έναν αληθινό πύργο, το Hotel Nemesis σίγουρα θα εκπληρώσει την επιθυμία σας και θα σας αποζημιώσει. Δεν χρειάζεται να έχετε τίτλο ευγενίας για να διαβείτε την επιβλητική αυλόπορτα και να απολαύσετε βασιλικές περιποίησεις σε συνδυασμό με τη μυστηριακή και ζεστή άβρα που τυλίγει το Nemesis. Κτισμένο στην ορεινή Ξάνθη, στην οροσειρά της Ροδόπης, εκεί όπου συναντιούνται η Μακεδονία και η Θράκη, ο ποταμός Νέστος και το δάσος που το περιβάλλουν προσθέτουν έξτρα μπόνους στην έγκλη του. Το εντυπωσιακό Nemesis διατηρεί το παραδοσιακό ύφος ενός μεσαιωνικού κάστρου και συμπεριλαμβάνει όλες τις σύγχρονες παροχές και ανέσεις, χωρίς όμως να χάνει τη μοναδικότητά του. Η ατμόσφαιρα που παραπέμπει σε παραμύθια με υπότες και πριγκίπισσες συνθέτουν το σκηνικό των ιδανικών χειμερινών και θερινών διακοπών. Διαθέτει 32 δίκλινα δωμάτια και σουίτες, διακοσμημένα με ξύλινα παραδοσιακά έπιπλα και εξοπλισμένα με όλες τις απαραίτητες ανέσεις. Τα 26 κλασικά δωμάτια προσφέρουν την άνεση του προσωπικού χώρου και περιμένουν για να σας ξεκουράσουν. Αν σας αρέσει το διαφορετικό, το πέτρινο κρεβάτι θα σας ενθουσιάσει. Είναι κάτι το μοναδικό. Στην υποδοχή υπάρχει πάντα κάποιος για να σας εξυπηρετήσει. Σε ένα ευχάριστο και ζεστό περιβάλλον μπορείτε να απολαύσετε καφέ ή ποτό, το πρωινό ή το γεύμα σας με τη συνοδεία απαλής μουσικής. Η διακόσμηση όλων των χώρων είναι ιδιαίτερα προσεγμένη και πάντα σε αισθητική αρμονία με το περιβάλλον. Το Nemesis διαθέτει πισίνα, εξωτερικό μπαρ καφέ και εστιατόριο και υπέροχη θέα σε μια έκταση καλυμμένη με καζόν που προδιαθέτει για χαλάρωση και ξεκούραση. Δίπλα στο ξενοδοχείο υπάρχει το θεματικό πάρκο Απικία, όπου φιλοξενούνται ζώα από την περιοχή και διάφορα μέρη του κόσμου. Με έδρα το Nemesis μπορείτε να γνωρίσετε την όμορφη Σταυρούπολη και τις γύρω περιοχές, καθώς και να ψυχαγωγηθείτε με διάφορες αθλητικές δραστηριότητες. Ζήστε τη μαγεία μιας άλλης εποχής.